Αουτς. Γιατί οι γηγενείς σου έχουν μόνοι να με κάνουν δεύτερο σπίτι τους? Μπορούμε να μην μιλάμε γι' αυτό? Φίλε, όλα αποφεύγεις να μιλάς γι' αυτό. Εντάξει, θες να μάθεις την αλήθεια? Οι γήινοι μου θέλουν να απικήσουν σε σένα. Τι πάει να πει αυτό? Κάποιοι από αυτούς θεωρούν πως ο Άρης μπορεί να είναι το μέλλον τους. Έχουμε ομοιότητες. Βαρύτητα, νερό σε κάποια μορφή και μια ατμόσφαιρα. Αν και δεν μπορούν να αναπνεύσουν σε σένα. Νομίζω κατάλαβα. Είναι λίγο ενοχλητική, δεν λέω, αλλά αν είμαι η καλύτερη επιλογή που έχουν. Αν ήσουν όντως η καλύτερη επιλογή, τότε ο αστρόφατσας δεν θα χρειαζόταν ένα κλειστό περιβάλλον για να βρίσκεται στην επιφάνειά σου. Η θερμοκρασία σου δεν παλεύεται, ο αέρας σου είναι δηλητήριο και δεν είσαι φιλόξενος προς φυτά ή ζώα. Σκεφτόντουσαν να σε αλλάξουν τελείως, αλλά ναι. Αυτό δεν νομίζω ότι πρόκειται να συμβεί σύντομα. Γιατί δεν παραμένουν σε εσένα τότε? Μάλλον το να σ' ονειρεύονται είναι ευκολότερο από το να αντιμετωπίσουν όσα έχουν κάνει σε μένα. Σοβάρεψε το πράγμα. Με συγχωρείς? Φίλε. Θες να συνεχίσουμε να παίζουμε χαρτιά?